Μπροστά του Ενρίκε. Άφησε πίσω στον Φαμπρίτσιο. Τους βρήκε κάθετα τον Ράφαελ που έκανε το σουτ. Κόντρα στον Ενρίκε. Γκρέκος, Φαμπρίτσιο. Τσακανιάς. Το σουτ του Ράφαελ out. Είναι κόρνερ. Κάπου χτύπησε μπάλα. Δεύτερο συνεχόμενο κόρνερ για την ΑΕΛ, το οποίο έγινε πλαγιό. Ραφαέλ λάζει με τον Φαμπρίτσιο. Το σκάθετα για τον Τσακανιά που κάνει λάθος. Η κατοχή είναι για την ΑΕΚ. Παπασπύρου στη μονομαχία με τον Ράφαελ θα πάρει το πλάγιο. Το δεύτερο λεπτό μπροστά στο σκόρ η ομάδα της ΑΕΚ με τον γκολ του Παπασπύρου. Ενρίκε έκανε το σουτ στον Κρέκο, ποιος έκανε το κοντρόλ εύκολα και θέλει να βγάλει την ΑΕΛ στην επίθεση. Είναι μόνος όμως ανάμεσα σε 4 φουτσαλιστές της ΑΕΚ και μοιραία θα χάσει την μπάλα. Κοκκινός για τον Λούκα, θέλει να περάσει από τον Φαμπρίτσιο, νικητής στην μονομαχία, ο Βραζιλιάνος της ΑΕΛ. Ράφαελ αλλάζει μπάλα με τον Τσακανιά, η ΑΕΛ ψάχνει απάντηση. Φαμπρίτσιο κάνει την προσποίηση, να κάνει την πάσα με το αριστερό, δεν πέρασε. Κόκκινος δίνει ύψος, μια πτώση δύο φουτσαλιστών. Φαμπρίτσιο είναι και ο Παπασπύρου. Θα δώσουν και τα χέρια. Φάουλ χρεώθηκε στον Φαμπρίτσιο, πρώτο για την ΑΕΛ. Εδώ είναι το σπροξιμό. Ενρίκε. Κεφαλιά του Φαμπρίτσιο λανθασμένη. Λούκας κατέβασε. Άφησε στον Κουπαρί, ο οποίος έκανε το σιούτ. Η κατοχή είναι για την ΑΕΛ. Ο αρχηγός της ΑΕΚ. Κρέκος και Φαμπρίτσιο. Τσακανιάς η κόντρα του, κόκκινο το πλάγιο για την ΑΕΛ. Φαμπρίτσιο, μπροστά του είναι ο Κουπάρης, δεν πέρασε το σουτ που επιχείρησε. Το σουτ που έγινε στο δοκάρι από τον Ράφαελ, μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΛ να ισοφαρίσει. Ένας κεραυνός έφυγε από το πόδι του Ράφαελ Μπατάτα, όμως ήταν άτυχος. Δείτε εδώ την φάση. Ίσως να χτύπησε και στον Λούκας. Η μπάλα αλλοιώθηκε, η πορεία της πήγε στο δοκάρι του Ψιλογέννη. Παραμένει το 0-1. Αυτή ήταν η πρώτη μεγάλη ευκαιρία της ΑΕΛ μετά το γκολ του Παπασπύρου. Το σουτ του Ενρίκε δεν περάσει από τον Ραφαέλ. Φαμπρίτσιο, εξαιρετική προσποίηση, έχει δίπλα τον Κρέκο, συγκλίνει, κάνει το σουτ κόντρα στον Κουπαρί, κόρνερ. Ναι, κόρνερ για την ΑΕΛ.
Κόκκινος, Κουπάρης. Έχασε από τον Ραφαέλ, αυτός θέλει να βρει τον Τσακανιάκη, δεύτερη ευκαιρία κόντρα στον Κουπάρη. Έχει και τον Φαμπρίτσιο, πολλά λάθη, Κρέκος, τα κουνάει ο Τσακανιάς, το σουτ, νέο δοκάρι και άλλο σουτ από τον Τσακανιά, out, το δοκάρι του Φαμπρίτσιο. Το δεύτερο στο παιχνίδι για την ΑΕΛ. Εδώ είναι η φάση διαρκείας. Εξαιρετική ενέργεια από τον Τσακανιά και από τον Φαμπρίτσιο. Έτσι την τέλειωσε την φάση ο Φαμπρίτσιο και στη συνέχεια ο Τσακανιάς δεν βρήκε τον στόχο. Η ΑΕΛ απειλεί και πάλι. Και έχει την κατοχή. Ραφαέλ. Βρήκε τον Φαμπρίτσιο το σουτ. Κι άλλο δοκάρι. Στον απέκρουσε κιόλας ο Ψιλογέννης στην φάση. Η ΑΕΛ μέσα σε ένα λεπτό πολιορκεί την εστία του Ψιλογέννη, όντως το οριζόντιο δοκάρι αυτή την φορά. Κόκκινος. Είναι συνεχής οι παρατηρήσεις του προπονητή της ΑΕΚ στα τελευταία 2 λεπτά, γιατί βλέπει ότι η ΑΕΛ έχει ανεβάσει ρυθμό. Ενρίκε. Δώσε ύψος για τον Παπασπύρου. Πέρασε πολύ out την μπάλα. Εδώ ο κύριος Τηλιανού. Ραφαέλ. Άλλαξε με τον Φαμπρίτσιο. Κρέκος. Ραφαέλ θέλει να περάσει. Και τον Χατζηγεωργίου που πέρασε στο γήπεδο πριν από λίγο. Κρέκος. Φαμπρίτσιο. Πάει πλάγια, έκανε το σουτ αστοχό ο Φαμπρίτσιο. Ενρίκε. Πιέζει ψηλά η ΑΕΛ με τον Κρέκο, ο οποίος κάνει φάουλ στον Ενρίκε. Δεύτερο φάουλ για την ΑΕΛ. Ενρίκε έδωσε ύψος, κανένα πρόβλημα για τον Μιχαλίτσι. Σκαρπάρης και Κάντζο συνεργάζονται, πέρασαν πριν από λίγο στο γήπεδο. Φαμπρίτσιο πέρασε και έκανε το σουτ για να ισοφαρίσει 1-1 στην δεύτερη του τελική προσπάθεια. Ο Φαμπρίτσιο στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, η ΑΕΛ ισοφαρίζει την ΑΕΚ. Εδώ είναι η φάση με την εξαιρετική ενέργεια του Φαμπρίτσιο. Πέρασε από τον κόκκινο, εκτέλεσε με το αριστερό, η μπάλα κάτω από τα πόδια του Ψιλογέννη. ΑΕΛ, ΑΕΚ 1-1. Σκαρπάρης. Φοβερή ενέργεια Κάντζο. Δεν πέρασε από τον κόκκινο που κάνει και αυτός εκπληκτική ενέργεια. Ενρίκε το shoot out. Απαντά η ΑΕΚ στον γκολ της ΑΕΛ με ευκαιρία του Ενρίκε. Κάντζο. Πίσω στον Σέζαρ, ο οποίος γνωρίζει πολύ καλά αυτό το γήπεδο. Για χρόνια ήταν στην Ομονία. Γεωργίου άφησε στον Σέζαρ. Να περάσει από τον Λούκας, τον νίκησε στην μονομαχία ο φουτσαλιστής της ΑΕΚ. Ψιλογέννης να βρει τον Λούκας που γύρισε και εκτέλεσε και στείλε την μπάλα έξω στην επαναφορά. Όμως ο Παπασπύρου 2-1 και βρει δοκάρι μπάλα. Ακολούθησε την φάση ο Παπασπύρου και πέτυχε το δεύτερο του γκολ για να βάλει και πάλι την ΑΕΚ μπροστά στο σκορ. Εδώ είναι η φάση πως υποδέχτηκε ο Λούκας. Γύρισε το κορμί του, εκτέλεσε με το δεξί, πίστεψε ότι έφυγε έξω η μπάλα, χτύπησε στο δοκάρι, ακολούθησε ο Παπασπύρου και την έστειλε στα δίχτυα 1-2.
Κάντζο πίσω στον Σέζαρ που είναι από 2 φάουλ οι δύο ομάδες. Τώρα η ΑΕΚ θα τα κάνει 3 τα φάουλ. Και απειλείται σύραξη τώρα με τον Σκαρπάρη και τον Ενρίκε. Θα γίνουν παρατηρήσεις προφανώς και στους δύο. 3 φάουλ για την ΑΕΚ, 2 για την ΑΕΛ. 2-1 μπροστά στο σκορ η ομάδα της ΑΕΚ. Σέζαρ, Σκαρπάρης, Χατζηγεωργίου, ξανά ο Σέζαρ μένει ψηλά, η ΑΕΚ να πιέσει με Κίτσου και Λούκας, έρχεται και ο Ενρίκε να πιέσει τον Σκαρπάρη που κράτησε την μπάλα, τώρα θα την χάσει από τον Λούκας που κάνει πολύ καλή δουλειά. Κάντζο. Μπάλα είναι out, πλάγιο για την ΑΕΛ. Το σουτ του Σκαρπάρη δεν πέρασε από τα πολλά σώματα. Κάτω ο Λούκας, δέχτηκε την μπάλα με δύναμη. Νομίζω παραπάνω από το μισό γκολ, το δεύτερο της ΑΕΚ, το ανήκει του Λουκάς. Στο 2 ο Παπασπύρου άνοιξε το σκορ, στο 6 ο Φαπρίτσιο ισοφάρισε για την ΑΕΛ, στο 8 και πάλι ο Παπασπύρου έδωσε προβάδισμα στην ομάδα της Λάρνακας. Η ΑΕΛ έχει δώσει 2 φάουλ, έχει δώσει 3 από την πλευρά της η ΑΕΚ. 12 και 54 για την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου στο Ελευθερία, στο παιχνίδι για το Super Cup. Κάντζο και Σκαρπάρης εκεί κοντά στην μπάλα. Σκαρπάρης έκανε το σιούτ, Χατζηγεωργίου, ο Ψιλογέννης μπλοκάρε. Καλή στιγμή για την ΑΕΛ. Λουκάς. Εξαιρετική υποδοχή σε αυτά τα πρώτα λεπτά ο Λουκάς. Κρατά την μπάλα και κερδίζει και εκτελεί 3-1. Λαπαλικαρίστιο γκολ από τον Λούκας. Το τρίτο για την ΑΕΚ, πρώτο του στο παιχνίδι. Εδώ είναι ο σκόρερ. Πάρα πολύ ωραίο γκολ. Δείτε πως πέρασε από τον Κάντζο, έκανε λάθος στην συνέχεια ο Κάντζο και εκτέλεσε αυτή η τρίπλα, είναι όλα τα λεφτά. Και η εκτέλεση, είπαμε, φαίνεται ότι είναι ένας φουτσαλιστής ο οποίος υποδέχεται εξαιρετικά την μπάλα, ξέρει να παίζει με πλάτη, να την κρατά μέχρι να βρει ελεύθερο συμπαίκτη και αν δεν γίνει αυτό, τελειώνει αυτό στις φάσεις. Κάντζο το γύρισμα, ο Χατζηγεωργίου, μπάλα out. Σε ένα χορταστικό πρώτο 7 λεπτό και κάτι στο Ελευθερία με 4 γκολ. Σεζάρ. Σκαρπάρης. Έκανε το γύρισμα Ψιλογέννης, απέκτησε με το πόδι. Κάντζο έχει χώρο, εκτελεί και στέλνει την μπάλα out. Ευκαιρία για την ΑΕΛ. Ζητά ηρεμία ο κύριος Στυλιανού. Τα φέρω πιο εύκολα τις οδηγίες του γιατί είναι εδώ μπροστά μας. Πιο μακριά πάμε στο Χαραλάμπους, ο οποίος τον βλέπω να κάθεται και να τα λέει με τους συνεργάτες του.
Η ΑΕΚ κερδίζει φάουλ με τον Παπασπύρου και θα έχουμε και κίτρινη κάρτα, την πρώτη στο παιχνίδι, την δέχεται ο Κάντζο. Κίτρινη στον Κάντζο για αυτό εδώ το φάουλ στον Παπασπύρου. Τρίτο φάουλ και για την ΑΕΛ. Κάντζο και Κρέκο στο διμελές τείχος. Ο Ενρίκε είναι πίσω από την μπάλα. Έχει έρθει δεξιά ο κόκκινος μέσα στην περιοχή Κουπαρίς και Παπασπύρου για την εκτέλεση του Ενρίκε. Από την μπάλα. Ζητούν κόρνερι της ΑΕΚ και πρέπει να το πήρα. Όντως. Ενρίκε στην εκτέλεση. Το σούτ του Παπασπύρου πάρα πολύ αστόχο. Κάντζο. Σέζαρ Σκαρπάρης. Ξανά για τον Σέζαρ. Κάντζο. Κυκλοφορεί την μπάλα η ΑΕΛ και θα χάσει με τον κόκκινο. Έρχεται ο Ενρίκε για να βάλει πίεση στον Κάντζο και ο κόκκινος. Υπάρχει φάουλ για την ΑΕΛ και διαμαρτυρίες από τον Κάντζο. Σκαρπάρης. Πέρασε και ο Σοκράτους στον αγωνιστικό χώρο για την ΑΕΛ. Μιχαλίτσης, Κάντζο, Σέζαρ, Σοκράτους, Σκαρπάρης. Πεντάδα για την ομάδα της Λεμεζού. Ο Σκαρπάρης εκτελεί, ο Ψιλογέννης θα μπλοκάρει χωρίς κανένα πρόβλημα. Ψιλογέννης, Ενρίκε, Λούκας, Κουπάρης και κόκκινος η πεντάδα για την ΑΕΚ. Στο 2 ο Παπασπύρο έκανε το 0-1, στο 6 ο Φαμπρίτσιο ισοφάρισε για την ΑΕΛ. Στο 7 ο Παπασπύρου πέτυχε το δεύτερο του γκολ για το 1-2 και στο 8 ο Λούκας διαμορφώνει το μέχρι στιγμής 1-3 για την ΑΕΚ. Είναι κάτω ο Ενρίκε, αντιμετωπίζει πρόβλημα τραυματισμού. Είναι 3-4 τα φάουλ και έχουμε αρκετό χρόνο μέχρι το τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Μέχρι να έχουμε ξανά δράση, βλέπουμε ξανά τα γκολ. Πώς ανοίξει το σκορ Παπασπύρου στο 2. Ισοφάριση του Φαμπρίτσι με αυτό εδώ το σουτ. Το γύρισμα του Λούκας, η μπάλα πήγε στο δοκάρι και ο Παπασπύρου ήρθε στο 7 να διαμορφώσει το 1-2. Και ο Λούκας ένα λεπτό αργότερα κυνήγησε την φάση, πήρε και την κόντρα από τον Σέζαρ, εκμεταλλεύτηκε το λάθος του Κάντζο για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. 1-3. Κάντζο. Σέζαρ. Ο Ενρίκε είναι εκτός αγωνιστικού χώρου, είναι εντάξει. Έκλεψε ο Λούκας και κάνει και την τρίπλα για να εκτελέσει. Ο Μιχαλίτσης το βγάζει με το πόδι. Μεγάλη ευκαιρία για την ΑΕΚ. Κάνει εκπληκτική απόκρουση με το πόδι ο Μιχαλίτσης. Εδώ οι τρίπλες του Λούκας πάνω στον Κάντζο. Βρήκε τον χώρο που έψαχνε για να εκτελέσει, όμως δεν πέτυχε το δεύτερο του γκολ Κουπαρίς. Η ΑΕΚ αντιδρά εξαιρετικά μετά την ισοφάριση του Φαμπρίτσιο.
Σέζαρ. Καντζό. Αλλάζει με τον Σκαρπάρη. Κάντζο το γύρισμα πάνω στον Κουπαρή. Θα μπορούσε να εκτελέσει κιόλας. Ψιλογέννης δεν θα βρει τον Λούκας. Ραφαέλ. Τρεκός. Ραφαέλ. Σοκράτους έφερε την μπάλα στο αριστερό, έκανε το σουτ, η κόντρα του κόκκινου, κόρνερ για την ΑΕΛ. Ο Φαμπρίτσιο το σουτ του Ραφαέλ, 2-3, μειώνει η ΑΕΛ με τον Ραφαέλ. Στο σωστό σημείο και εκτέλεσε, αλλά και πάλι στο παιχνίδι η διαφορά στο 1 γκολ για την ΑΕΛ. Λούκας κέρδισε τον Φαμπρίτσιο και πέρασε και πήρε και την κόντρα. Κουπαρής έχασε το κοντρόλ. Είναι απίθανη η μονομαχία του Λούκας με την άμυνα της ΑΕΛ σε κάποιες περιπτώσεις. Τις περισσότερες τις έχει κερδίσει τις μονομαχίες ο Λουκάς. Ραφαέλ. Φαμπρίτσιο. Σταμάτησε ο Κίτσου. Φαμπρίτσιο. Το σουτ του Ράφαελ, η μπάλα έχει δεύτερη ευκαιρία. Ο Κρέκος τώρα θα πάει στα δίχτυα από τον Σοκράτους. Δεν την απομάκρυνε κανείς. Ούτε η άμυνα της ΑΕΚ, ούτε ο Ψιλογέννης. Έμεινε εκεί κοντά στην γραμμή του τέρματος και ο Σοκράτους την σπρώχνει στα δίχτυα. Μέσα σε ένα λεπτό κάνει το 3-3 η ΑΕΛ. Εδώ το σουτ του Ράφαελ. Χτύπησε στο δοκάρι σε δύο περιπτώσεις η μπάλα. Και στην δεύτερη εδώ οι κόντρες να μη τι άλλο περίεργο γκολ. Δεν έλεγε να φύγει η μπάλα από εκεί. Επέμεινε η ομάδα της ΑΕΛ και ο Σοκράτους ισοφάρισε. Εξαιρετικό ξεκίνημα στο Super Cup. Πάει ο Παπασπύρου στην επίθεση για την ΑΕΚ. Υπάρχει σφύριγμα και φάουλ. Και κίτρινη κάρτα στον Φαμπρίτσιο. Νομίζω αυτός έκανε το φάουλ. Όντως, εδώ ο Φαμπρίτσιο. Τέσσερα τα φάουλ, 3-3 το σκορ. Το 11 σημειώνεται τον γκολ του Ράφαελ, στο 12 αυτό του Σοκράτους. Στην εκτέλεση του φάουλ για την ΑΕΚ είναι ο Παπασπύρου. Ενρίκη εκτέλεσε αστοχά. Αυτό το ξεκίνημα νομίζω που έχουμε στο παιχνίδι μας, όσοι επιλέξατε να παρακολουθήσετε αυτό το παιχνίδι, δεν πρέπει να έχετε παραπονό. Σοκράτους πήρε την κόντρα, όμως η μπάλα πήγε στον Ψιλογέννη. Φαμπρίτσιο γύρισε πίσω στον Μιχαλίτσι. Ξανά ο Φαμπρίτσιο. Πάσα του έφτασε στον Σοκράτους. Θέλησε να παίξει κάθετα με τον Ράφαελ. Μπάλα είναι out για την ΑΕΛ. Ο Λούκας αντιμετωπίζει πρόβλημα τραυματισμού. Εδώ είναι. Νομίζω τον προσαγωγό έδειξε. Σηκώθηκε.
Φαπρίτσιο έκλεψε ο Λούκας και αυτή την φορά όμως έχασε τώρα το κοντρόλ. Φαπρίτσιο γύρισε πίσω, βάλε την κόντρα ο Λούκας. Κατοχή είναι για την ΑΕΛ, όμως έκανε δουλειά ο Λούκας για να μην βγει αντεπίθεση για την ομάδα της Λεμεσού και παραχωρεί τώρα την θέση του στον Κουπάρη. Έκανε νόημα κιόλας ο Λούκας. Φαπρίτσιο έκανε την τρίπλα και το σουτ, όμως είναι άστοχο. Παπασπύρου μένει ψηλά η ΑΕΛ τώρα και κλέβει και το γύρισμα του Φαπρίτσιο. Και μείνει πιο μπροστά, είχε πάει μπάλα πιο πίσω το Τσακανιάς και δεν έγινε ευκαιρία αυτή η προϋπόθεση. Ψιλογενής, Γκρέκος και Ράφαελ γυρίζουν πίσω στον Μιχαλίτσι. Γκρέκος βρήκε ωραία τον Ραφαέλ, αυτός ψάχνει ελεύθερο συμπαίκτη. Φαμπρίτσιο συγκλίνει, ωραίο το 1-2, το σουτ του Φαμπρίτσιο δεν πέρασε. Έχει δεύτερη ευκαιρία ο Ράφαελ για να εκτελέσει, πήρε κόρνερ. Και 55 για το τέλος του πρώτου μέρους. Παπασπύρου έκλεψε για την ΑΕΚ και πάει μόνος, είναι εκεί ο Κρέκος, πάει πλάγια και εκτελεί ο Μιχαλίτσης. Ετοιμότητα. Φαπρίτσιο, Ραφαέλ. Φαπρίτσιο το σούτ, ο Ψιλογένης. Πληκτική απόκρουση από τον Πάρη τον Ψιλογένη. Αυτή είναι. Με δύναμη πήγε μπάλα. Ήταν σε ετοιμότητα. Το που λέγαμε ότι οι δύο ομάδες διατηρούν τον βασικό τους κορμό και περισσότερο από την περσινή σεζόν, φαίνεται στον αγωνιστικό χώρο. Και το αποτέλεσμα, αν θέλετε, αυτού είναι το θέαμα που παρακολουθούμε. Το σουτ του Φαμπρίτσιο κόντραρε και η πορεία της μπάλας αλλοιώθηκε για να πάει στον Ψιλογένη. Φαμπρίτσιο οργανώνει το παιχνίδι της ΑΕΛ. Θέλει να μπει μπροστά στο σκορ για πρώτη φορά. Ο Ράφαελ το γύρισμα στο πρώτο δοκάρι, ήταν εκεί ο κόκκινος. Φαμπρίτσιο έκανε το σουτ, δεν πέρασε από τον Παπασπύρου. Έκλεψε η ΑΕΚ με τον Ενρίκε και πάει στην επίθεση για να εκτελέσει ο Μιχαλίτσης. Νέο σουτ ξανά ο Μιχαλίτσης. Κρατάει το 3-3 ο τερματοφύλακας της ΑΕΛ σε δύο περιπτώσεις. Εδώ είναι η πρώτη, το σουτ του Ενρίκε και το δεύτερο του Κουπαρί. Και τα δύο σταμάτησαν στον τερματοφύλακα της ΑΕΛ. Έχουμε time out. Επιστρέφουμε σε λίγο. I'm Special Agent Will Trent. You're gonna be okay. I just need to ask a few questions. Right now? He's good police. And you know what else? He's objectively hot. Will Trent. Ο πιο σεξι πράκτορας είναι εδώ. That was so Hot? Νέο επεισόδιο. Τετάρτη,
10 παρά 10 το βράδυ στο FX. Επιστρέψαμε 5 και 57 για το τέλος του πρώτου ημιχρόνου παιχνίδι για το Super Cup στο Futsal ΑΕΛ ΑΕΚ 3-3. Ολοκληρώνεται το time out το οποίο ζήτησε ο προπονητής της ΑΕΚ, τον οποίο βλέπουμε να δίνει τις οδηγίες του. Η ΑΕΚ ήταν μπροστά στο σκορ με 3-1. Μέσα σε ένα λεπτό δέχτηκε 2 γκολ από την ΑΕΛ και ισοφαρίστηκε. Είχε ανοίξει το σκορ ο Παπασπύρου στο 2. Στο 6 ο Φαπρίτσιο ισοφάρισε για την ΑΕΛ. Στο 7 ο Παπασπύρου και στο 8 ο Λούκας έκαναν το 1-3. Στο 11 ο Ράφαελ, στο 12 ο Σοκράτους. Την ισοφάριση για την ΑΕΛ, 2 κίτρινες κάρτες, Κάντσο και Φαπρίτσιο για τους φουτσαλιστές της ΑΕΛ στο πρώτο μέρος. Έως τώρα τα φάουλ είναι 4-4 και ο Μιχαλίτης πραγματοποιεί νέα εξαιρετική απόκρουση. Παρίς Ενρίκε, μπάλα είναι έξω για την ΑΕΚ. Κόκκινος πέρασε, κάνει το γύρισμα κόντρα στον Κρέκο, κεφαλιά του Κρέκου προς τα πίσω στον Ενρίκε Κουπαρίς. Λούκας μπροστά του είναι ο Φαπρίτσιο. Κλείνεται, γυρίζει στον αρχηγό τον Κουπαρί, αυτός κάνει το σούτ με το αριστερό. Μιχαλίτης θα μπλοκάρει και θα δώσει γρήγορα συνέχεια στον Φαπρίτσιο. Θα κατεβάσει ο Ράφαελ, θα διώξει σε πλάγιο Κουπαρίς. Πάσα του Ράφαελ σταμάτησε στον κόκκινο. Ο Κρέκος γύρισε και πάλι πίσω στον Ράφαελ. Κρέκος κάνει λάθος. Είναι εύκολα μια κατοχή για την ΑΕΚ εδώ ο Γιώργος Κρέκος. Παρίς, Λούκας, μπάλα είναι out για την ΑΕΛ. Φαπρίτσιο. Βάλε μπροστά την μπάλα, είναι πλάγια, προσπάθησε να κάνει το γύρισμα. Κατοχή είναι για την ΑΕΛ και ελπίζουμε να μην έχει χτυπήσει ο Φαπρίτσιο, γιατί πήγε με δύναμη στο προστατευτικό εκεί. Εδώ είναι η φάση. Το σούτ του Ράφαελ ο ψιλογενής. Τσακανιάς γύρισε πίσω στον Φαπρίτσιο. Παίζει ο ρυθμός στα τελευταία λεπτά μετά την ισοφάριση της ΑΕΛ περίπου, η οποία προσπαθεί να απειλήσει με τον Φαπρίτσιο. Ο Λούκας. Κρέκος. Ράφαελ, ωραίο το 1-2 με τον Φαπρίτσιο. Ράφαελ απευθερώθηκε, έκανε το γύρισμα, ήταν εκεί ο ψιλογένης και βάλε και την κόντρα ο Ενρίκε στην εκτέλεση του πλαγίου από τον Ράφαελ. Φαπρίτσιο. Τσακανιάς. Κρέκος. Πέρασε ωραία. Ακόμη και από τον Λούκας, ο οποίος το έκανε φάουλ. Εδώ είναι. Το πέμπτο φάουλ για την ομάδα της ΑΕΚ. 4 έχει η ΑΕΛ.
Ευκαιρία για την ομάδα της Λεμεσού τώρα με τον Τσακανιά και τον Φαπρίτσιο πίσω από την μπάλα. 3:59 για την ολοκλήρωση του πρώτου ημιχρόνου. Έφυγε ο Τσακανιάς, Φαπρίτσιο με πάσα στον Τσακανιά. Τον βρήκε τον Σκαρπάρη, ήθελε να γυρίσει, το γύρισμα έγινε. Ψιλογέννης. Ενρίκε, δώσε ύψος, μπάλα είναι out. Η ΑΕΚ πρέπει να είναι πολύ προσεκτική στα μαρκαρίσματά της, έχει δώσει 5 φάουλ ήδη και μένουν 3:44 για την ολοκλήρωση του ημιχρόνου. Φαπρίτσιο, Ραφαέλ, γύρισε και εκτέλεσε, ο Ψιλογέννης λέει όχι. Φαπρίτσιο. Τον άδειο με τον Σκαρπάρη, πήγε πλάγια το γύρισμα, ο Τσακανιάς, ο Ψιλογέννης θα διώξει ο κόκκινος. Θύμισε λίγο την φάση του 3-3 εδώ, όμως αυτή τη φορά έδιωξαν οι της ΑΕΚ. Εδώ είναι το γύρισμα του Φαπρίτσιο. Ενρίκε και Ψιλογέννης δεν κατάφεραν σε πρώτο χρόνο, σε δεύτερο απομάκρυναν την μπαλά. Σκαρπάρης, το σουτ σταμάτησε στην πλάτη του Παπασπύρου. Η Χαλίτσης ανεβαίνει, αφήνει την μπάλα στον τον Σκαρπάρη. Κάνει job και Φαπρίτσιο. Έκανε το σουτ, το βγάζει και πάλι ο Ψιλογέννης με το πόδι. Έχει χτυπήσει ο Πάρης ο Ψιλογέννης. Στην προσπάθειά του να απομακρύνει, εδώ είναι το συρτό δυνατό σουτ του Φαπρίτσιο και η απόκρουση με το πόδι του Πάρη του Ψιλογέννη. Εδώ είναι που χτύπησε. Σκαρπάρης, το σουτ κόντρα στον Λούκας. Κατοχή παραμένει για την ΑΕΛ. Σε ύψος ο Τσακανιάς, Κάντζο κατέβασε. Βρήκε τον Φαπρίτσιο, οργανώνεται η ΑΕΛ και πάλι. Η ΑΕΚ επέστρεψε στην άμυνα. Κατοχή είναι για την ομάδα της Λάρνακας. Κόκκινος, πέρασε από τον Χατζηγεωργίου, ποιος επιμένει. Ωραία η κάθετη πάσα, εξαιρετική σκέψη για τον Παπασπύρου, ήταν λίγο πιο δυνατή. Δεν βγήκε η συνεργασία σε αυτήν εδώ την φάση. Όμως είναι κάτι που χειροκρότησε ο κύριος Στυλιανού. Σέζαρ και Χατζηγεωργίου. Κάνει φάουλ ο Σέζαρ, όχι. Πλάγιο για την ΑΕΛ. Η Χαλίτσης. Κεφαγιά του Παπασπύρου, πλάγιο για την ΑΕΛ. Χατζηγεωργίου έχασε από τον κόκκινο. Μπάλα είναι έξω, πλάγιο για την ΑΕΚ. Λιγότερα από 2 λεπτά για το φινάλε. Παπασπύρου, κόκκινος,
Λούκας, θα περάσει, όχι, έξω η μπάλα. Πλάγιο για την ΑΕΛ. Σέζαρ. Κάντζο. Σκαρπάρης, να φέρει την μπάλα στο αριστερό, άνοιξε το κοντρόλ. Ψιλογέννης, ο μακρύνει όπως. Μιχαλίτσης αφήνει στον Σέζαρ. Ο Παπασπύρου είναι κάτω και υπάρχει διακοπή στο παιχνίδι. Κράμπα φαίνεται. Σέζαρ. Κάντζο. Κέρδισε η ΑΕΚ με τον Ενρίκε. Ο Λούκας μπροστά τον Κάντζο εκτελεί. Η μπάλα είναι out. Απειλεί η ΑΕΚ στο τελευταίο λεπτό του πρώτου ημιχρόνου. Κύριος Στυλιανού ζητά από τους παίκτες του να μείνουν ψηλά σε αυτή την φάση, να μην επιτρέψουν στην ΑΕΛ να εκδηλώσει επίθεση και να έχει ευκαιρία να προηγηθεί. Το σούτ του Σκαρπάρη ήταν πολύ άστοχο. Έχει η ΑΕΚ την επίθεση. 50 δεύτερα για το τέλος. Λούκας δεν τα κατάφερε. Το Κάντζο ήταν εκεί, θα πάρει κίτρινη κάρτα. Ποιος? Ο Κρέκος, για διαμαρτυρία από τον πάγκο. Γιώργος Κρέκος, κίτρινιστηκε. Είναι ο τρίτος φουτσαλιστής της ΑΕΛ που δέχεται κίτρινη κάρτα, μετά τους Κάντζο και Φαπρίτσιο. Καμία κίτρινη για την ομάδα της ΑΕΚ. Τελευταίο λεπτό στο πρώτο ημίχρονο. Παραμένει το 3-3, 4-5 τα φάουλ. Κάντζο. Σκαρπάρης. Άμυνα η ομάδα της ΑΕΚ σε αυτήν εδώ την φάση. Ψιλογέννης θα διώξει. Κατοχή είναι για την ΑΕΚ. Τον Κίτσου πρέπει να πάει λίγο πιο πίσω. Χρήστος Κίτσου. Κόκκινος στον Σέζαρ η μπάλα. Να δούμε αν θα προλάβει. Δηλώσει επίθεση η ΑΕΛ. Ο Ενρίκε είναι κάτω στον αγωνιστικό χώρο. Σηκώνει ο Σέζαρ. Λούκας πήρε την μπάλα από το λάθος του Σέζαρ. Ψάχνει ελεύθερο συμπαίκτη. Κρατά πολύ ωραία την μπάλα. Μέσα από δύο πέρασε. Όχι, δεν θα προλάβει. Κάντζο. Κεφαγιά του Σκαρπάρη, η μπάλα είναι out. Θα έχουμε το τέλος του πρώτου ημιχρόνου σε πολύ λίγο. Ημίχρονο στο Ελευθερία, ΑΕΛ ΑΕΚ 3-3 στο παιχνίδι για το Super Cup.
Επιστρέψαμε στο Ελευθερία για την περιγραφή του δευτέρου ημιχρόνου. Αγώνας φούτσαλ για το Super Cup. ΑΕΛ ΑΕΚ 3-3 σε ένα χορταστικό πρώτο μέρος με 6 γκολ, πολλές φάσεις, δοκάρια, ένταση στο πλαίσιο του αγώνα. Αναμένουμε την είσοδο των δύο ομάδων στον αγωνιστικό χώρο για να ξεκινήσει και το δεύτερο μέρος. Η ομάδα της ΑΕΚ προηγήθηκε στο δεύτερο λεπτό με τον Παπασπύρου. Στο 6 ισοφάρισε η ΑΕΛ με τον Φαπρίτσιο. Στο 7 ο Παπασπύρου έκανε το 2-1. Και στο 8 ο Λούκας το 3-1 για την ΑΕΚ. Βλέπουμε τα γκολ. Εδώ το πρώτο γκολ για την ομάδα της ΑΕΛ. Της ΑΕΚ, με συγχωρείτε. Σοφάριση του Φαπρίτσιο. Εδώ το 2-1 με τον Παπασπύρου. Προηγήθηκε εξαιρετική ενέργεια εδώ του Λούκας που γύρισε, το πίεση, έστειλε την μπάλα στο δοκάρι. Στην επαναφορά ο Παπασπύρου την έστειλε στα δίχτυα. Το 3-1 με τον Λούκας. Με παρόμοια κίνηση. Αυτή τη φορά τελείωσε την φάση ο ίδιος. Η ΑΕΛ μέσα σε ένα λεπτό έφερε το παιχνίδι στα ίσα με τον Ραφαέλ. Στο 11. Και ο Σοκράτους είναι αυτός που διαμόρφωσε το 3-3 εδώ. Επέστρεψε η ΑΕΛ με Μιχαλίτση, Χατζηγεωργίου, Φαπρίτσιο, Κρέκο και Ραφαέλ. Θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Να σας υπενθυμίσω ότι σε περίπτωση που δεν έχουμε νικήσει στην κανονική διάρκεια θα ακολουθήσει παράταση 5 λεπτά το κάθε ημίχρονο. Στις 24 και 25 του Οκτώβρη είναι προγραμματισμένη η έναρξη του πρωταθλήματος στο φουτσάλ. Στους αγώνες της πρεμιέρας η ομάδα του Αραράτ υποδέχεται την ΑΕΛ στο Μελκονιάν και η Ομόνια την ΑΕΚ. Sita Vision με την βοήθεια της Κυπριακής Ομοσπονδίας Ποδοσφαίρου το μεταφέρουν ζωντανά και αποκλειστικά έναν αγώνα. Η ΑΕΚ με ψιλογέννη κόκκινο Παπασπύρου, Ενρίκε και Λούκας. Θα ξεκινήσει το δεύτερο ημίχρονο. Υπάρχει ένα πρόβλημα την ενδοεπικοινωνία των διαιτητών, γι' αυτό παρατηρείται η καθυστέρηση. Εκεί μπροστά στο κέντρο του πλάνου μπορείτε να διαπιστώσετε περί τίνος πρόκειται.
Όλα έτοιμα. Το δεύτερο ημίχρονο ξεκίνησε με την ΑΕΛ να έχει την πρώτη κατοχή της μπάλας, Ραφαέλ. Χατζηγεωργίου. Μαρκάρισμα, ο κόκκινος γύρισε ο Χατζηγεωργίου. Κόρνερ από τον Ψιλογέννη. Κρέκος, Ραφαέλ, Φαπρίτσιο εκτελεί, ο Ψιλογέννης λέει όχι. Επιμένει η ΑΕΛ με τον Φαπρίτσιο να κάνει το σουτ, δεν πέρασε από τον Παπασπύρο και τον Λούκας που ήταν εκεί. Χατζηγεωργίου, ο σουτ του Ράφαελ, φάλτσο out. Ενρικέ. Ωραία για τον Παπασπύρου, παίρνει θέση ο Λούκας, το σουτ του Παπασπύρου, άστοχος, ζήτησε μπάλα. Ήταν την κίνηση του Λούκας, εκεί στο λίγο πιο κάτω από το πέναλτι. Θα πρέπει να σκουπιστεί συγκεκριμένο σημείο για να συνεχιστεί το παιχνίδι. Ραφαέλ πήρε μπάλα από τον Μιχαλίτση, Φάπριτσι. Ραφαέλ, του κάνει φάουλ ο Ενρικέ. Εδώ είναι το φάουλ του Ενρικέ στον Ραφαέλ. Πρώτο για την ΑΕΚ στο δεύτερο μέρος. Κρέγκος. Κόρνερ. Φαπριτσιό. Πήγε πλάγι ο Φαπρίτσιο, έκανε το γύρισμα. Φύγε κατευθείαν out την μπάλα. Λούκας υποδέχτηκε ωραία την μπάλα και πήρε πλάγι, όχι. Την ΑΕΛ η κατοχή. Κόκκινος στην ύψος, βγαίνει ο Μιχαλίτσης. Γιατί ο Λούκας όμως θα πάρει την μπάλα, επιμένει ο Μιχαλίτσης, θα κερδίσει. Θα παραχωρήσει πλάγιο. Ο Ενρίκε εκτελεί
Μιχαλίτσης πρόλαβε και επέστρεψε. Φαμπρίτσιο. Ραφαέλ. Έκανε το σιούτ. Ψιλογέννης. Λούκας. Ωραία υποδοχή από τον Παπασπύρου. Κάνει και το σιούτ. Δεν πέρασε από τον Κρέκο Χατζηγεωργίου που δέχτηκε. Καθασμένη πάσα όμως για τον Ραφαέλ. Αρκετά λάθη στα πρώτα λεπτά του δευτέρου ημιχρόνου. Μιχαλίτσης είναι κάτω. Κόκκινος για τον Παπασπύρου. Στέλνει την μπάλα εκεί που είναι μόνο Φαμπρίτσιο. Χατζηγεωργίου για τον Ραφαέλ. Δυνατή πάσα για τον Κρέκο. Έχει κάνει κίνηση προς τα μέσα, πήγε προς τα έξω η μπάλα. Ενρίκε βρήκε τον Λούκας. Τους γύρισε το σουτ του Παπασπύρου. Δεν το έπιασε όπως θα ήθελε ο Χρυσόστομος του Παπασπύρου. Ραφαέλ. Φαπρίτσιο υποδέχτηκε ξανά στον Ραφαέλ. Παπασπύρου έκλεψε κόκκινος και θέλει η ΑΕΚ να πάει στην αντεπίθεση. Εξαιρετική τρίπλα του κόκκινου, δυνατή πάσα για τον Παπασπύρου. Χατζηγεωργίου έκανε το σουτ. Ψιλογέννης λέει όχι. Συνέχεια με το κόρνερ για την ομάδα της ΑΕΛ. Φαπρίτσιο έκανε το σουτ. Ψιλογέννης. Θα βρει τον Λούκας. Αυτή τη φορά δεν υποδεχτεί όπως θα ήθελε την μπάλα. Φαπρίτσιο. Χατζηγεωργίου έκλεψε ο κόκκινος. Θα πάρει φάουλ, όχι, συνέχεια. Κρεκός, κόκκινος, Παρίς. Ραφαέλ, φάουλ. Κάνει ο Ενρίκε. Δεύτερο για την ΑΕΚ. Δεύτερο για τον Ενρίκε, πήρε κάρτα ο Ενρίκε. Πρώτη κίτρινη για φουτσαλιστή της ΑΕΚ στο παιχνίδι. Εδώ είναι η φάση που υπήρξαν κλιαρές διαμαρτυρίες για φάουλ στον κόκκινο και εδώ είναι ο Ενρίκε. Κάντζιο, Φαμπρίτσιο και Κρέκος, οι φουτσαλιστές της ΑΕΛ που κυτρινίστηκαν στο πρώτο ημίχρονο. Η ΑΕΚ έχει δώσει ήδη 2 φάουλ, στο δεύτερο κανένα η ΑΕΛ, παραμένει το 3-3. Το θέμα για την ΑΕΚ είναι ότι οι επιλογές στον πάγκο δεν είναι τόσες πολλές σε σχέση για παράδειγμα με την ΑΕΛ που δεν αντιμετωπίζει κάποιο αγωνιστικό πρόβλημα. Φαπρίτσιο το πλασέ, Χατζηγεωργίου, ο Ψιλογέννης το βγάλε
κρατώντας το 3-3. Ευκαιρία μεγάλη για την ΑΕΛ. Πρώτη στο δεύτερο ημίχρονο εδώ το πλασέ του Φαπρίτσιο. Πήγε στην πορεία της μπάλας ο Χατζηγεωργίου, ήταν σε ετοιμότητα όμως ο Ψιλογέννης. Ραφαέλ. Φαπρίτσιο. Παρίς. Λούκας πίσω στον κόκκινο, ξανά ο Λούκας. Παρίς, Κάντζο κάνει φάουλ. Πρώτο φάουλ για την ΑΕΛ. Εδώ το φάουλ του Κάντζο στον αρχηγό της ΑΕΚ. Ενρικέ. Κουπαρής συγκλίνει. Φύνει πίσω στον κόκκινο. Του δίνει επιλογή ο Λούκας που ήρθε μακριά από την περιοχή της ΑΕΛ. Ψιλογενής. Κεφαγιά του Μιχαλέτσι. Το πλάγιο για την ΑΕΛ. Χατζηγεωργίου. Ωραία ενέργεια από τον Φαμπρίτσιο. Θεό Ενρίκε να του βάλει πίεση. Κόρνερ για την ΑΕΛ. Πάρα πολλές διακοπές στο δεύτερο ημίχρονο, πολύ περισσότερες συγκριτικά με το πρώτο. Αυτό προφανώς και δεν βοηθά στον ρυθμό που είδαμε στο πρώτο ημίχρονο. Ψιλογέννης πραγματοποιεί άλλη μια φοβερή απόκρουση στο σουτ του Ραφαέλ. Εδώ είναι. Φαπρίτσιο. Βγήκε η άμυνα για την ΑΕΚ. Επιμένει η ΑΕΛ με τον Μιχαλίτσι. Ράφαελ περάσει εξαιρετικά τον Κίτσου. Δεν κράτησε όμως την μπάλα εντός παιδιάς. Κάντζο, Ράφαελ, Φαπρίτσιο, Ράφαελ ξανά, να τον γκολ. 4-3 η ΑΕΛ. Φοβερή συνεργασία του Ράφαελ με τον Φαπρίτσιο. Άλλαξαν 3-4 φορές την μπάλα μέχρι να καταλήξει στον Φαπρίτσιο για να σημειώσει το δεύτερο του γκολ στο παιχνίδι, να δώσει προβάδισμα για πρώτη φορά στην ΑΕΛ. 4-3 εδώ το κλέψιμο του Κάντζο. Πήρε την κόντρα από τον Ενρίκε, ο οποίος είναι κάτω. Το 1-2 με τον Ράφαελ, ο Φαπρίτσιο το πλασέ. 4-3 για την ομάδα της Λεμεζού. Είναι και ο Φαμπρίτσιο κάτω στον αγωνιστικό χώρο, εδώ είναι. Ο Ενρίκε χτύπησε στην μονομαχία με τον Κάντζο στην αρχή της φάσης του γκολ. Στο 26ο λεπτό. Το τέταρτο γκολ για την ΑΕΛ και το δεύτερο του Φαμπρίτσιο στο παιχνίδι.
Η ΑΕΛ συνεχίζει με Μιχαλίτσι, Κάντζο, Σκαρπάρη, Τσακανιά και Σέζαρ στο παιχνίδι. Η ΑΕΚ με Ψιλογέννη, Κίτσου, Κόκκινο, Λούκας και Κουπάρη. 14 και 26 για το τέλος του αγώνα. 1-2 τα φάουλ. Κίτσος πίσω στον Κόκκινο, Λούκας. Κουπαρής. Γίνεται λάθος εύκολο, κατοχή για την ΑΕΛ. Κουπαρής, Σέζαρ ελέγχει, αφήνει πίσω στον Μιχαλίτσι. Αυτός δίνει ύψος για να βρει τον Σκαρπάρη. Ωραία συνεργασία με τον Κάντζο, ξανά Σκαρπάρης. Το γύρισμα, κάνει λάθος εκτέλεση ο Κάντζο. Πάει ΑΕΚ στην επίθεση με τον Λούκας. Επέστρεψε ο Κάντζο στην άμυνα. Η κόντρα πλάγιο του Τσακανιά. Κίτσου θα δώσει συνέχεια. Το σούτ του Κόκκινου δεν πέρασε. Νέο πλάγιο για την ΑΕΚ. Κουπαρής κράτησε από την πίεση του Κάντζο. Κόκκινος για τον Λούκας. Ψάχνει χώρο για να εκτελέσει. Στο μαρκάρισμα ο Σέζαρ έκανε το σούτ, ο Λούκας out. Σκαρπάρης δεν θα προλάβει. Όμως η κατοχή είναι για την ΑΕΛ. Σέζαρ. Κάντζο. Σκαρπάρης. Κάντζο το σούτ, σταμάτησε στον Κουπάρη. Το γύρισμα του Κάντζο Ψιλογέννης. Παραχωρεί νέο πλάγιο, κερδίζει συνεχόμενα πλάγια out από την δεξιά πλευρά η ομάδα της ΑΕΛ. Σεζάρ, Τσακανιάς, πίεση του Κόκκινου, κρατά ο αρχηγός της ΑΕΛ και αφήνει πίσω στον Σέζαρ Περέιρα. Σκαρπάρει στο σούτ ο Ψιλογέννης. Κουπάρης. Λούκας. Παρέμβαση του Κάντζο, κατοχή για την ΑΕΚ. Το 26 μπροστά στο σκορ η ΑΕΛ 4-3, έναν γκολ στο δεύτερο ημίχρονο, 6 στο πρώτο. Μιχαλίτσης για τον Σκαρπάρη, αφήνει, είναι μόνος αυτός. Τώρα η πάσα στον Τσακανιά, πίσω στον Κάντζο. Σκαρπάρης. Σέζαρ,
Σκαρπάρης, το γύρισμα, ψιλογέννηση. Κίτσου συγκλίνει και θα πάρει φάουλ από τον Σέζαρ. Τρίτο φάουλ για την ΑΕΛ. Εδώ είναι πως χτύπησε ο κόκκινος. Κύριος Στυλιανού δίνει χρόνο συμμετοχής και στον Στέγιο τον Χριστοφή. Κόκκινος είναι εκτός αγωνιστικού χώρου. Λούκας αφήνει πίσω στον Ενρίκε. Παπασπύρου. Τσακανιάς κάνει φάουλ στον Ενρίκε. Τέταρτο φάουλ για την ΑΕΛ. Εδώ είναι. Νομίζω θα μπορούσε να το αποφύγει αυτό το φάουλ ο Τσακανιάς. Παπασπύρου. Έδωσε ύψος ο Ενρίκε. Θέλησε να βρει τον Χριστοφή. Η μπάλα είναι out. Σκαρπάρης. Εδώ και λίγο χρόνο ο προπονητής της ΑΕΛ δίνει ανάσες σε Ράφαελ και Φαμπρίτσιο. Σέζαρ για Σκαρπάρη. Στο σπατά για τον Σέζαρ. Τσακανιάς. Σέζαρ δεν θα κάνει καλό κοντρόλ. Κατοχή για την ΑΕΚ. Χριστοφή υποδέχτηκε την μπάλα. Έχασε από τον Κάντζο. Επιμένει ο Στέγιος ο Χριστοφή. Πίσω στον Ενρίκε. Λανθασμένο κοντρόλ από τον Παπασπύρου. Κατοχή για την ΑΕΛ Πλάγιο. Σκαρπάρη στο σουτ, out. Το βγάλε ο Ψιλογέννης. Νέο σουτ του Σκαρπάρη, νέα εντυπωσιακή απόκρουση από τον Ψιλογέννη. Απορεί ο Σκαρπάρης πώς το βγάλε αυτό ο Ψιλογέννης. Και βάζει και το σταυρό του. Εδώ είναι. Φοβερό σουτ του Σκαρπάρη στην κίνηση, φοβερή και απόκρουση του Ψιλογέννη. Ξανά Σκαρπάρης. Το γύρισμα, ναι, όχι από τον Ψιλογέννη. Καντζό. Πέρασε από τον Ενρίκε ο Σκαρπάρης και πάει πλάγια για να εκτελέσει κόντρα του Παπασπύρου. Σκαρπάρης, Κρέγκος. Πίσω στον Μιχαλίτση. Το στραβριτό Σκαρπάρη που έπιασε την κεφαγιά, απομάκρυνε ο Χριστοφή για τον Μιχαλίτση.
Στέλνει και πάλι την μπάλα εκεί, κεφαλιά του Ψιλογέννη. Κάνε φάουλο ο Σκαρπάρης, πήγε επικίνδυνα εκεί. Πέμπτο φάουλ για την ΑΕΛ. Και απομένουν 10 λεπτά. Στα μισά του ημιχρόνου έχει ήδη κάνει 5 φάουλ η ομάδα της ΑΕΛ. Έχει 2 η ΑΕΚ. Και πρέπει να είναι πολύ προσεκτική η ΑΕΛ στην συνέχεια. Σεζάρ. Λουκάς έκλεψε την μπάλα, έχει 3 μπροστά του, κρατά, πάει πλάγια και εκτελεί με το αριστερό, είναι άστοχος. Κρέγκος. Σεζάρ. Δυνατή πάσα για τον Κρέγκο, κατοχή για την ΑΕΚ. Ενρικέ. Λούκας. Έκλεψε ο Κρέκος, δεν προλάβει ο Μιχαλίτσης. Κόρνερ για την ΑΕΚ. Ενρίκε, το γύρισμα του δεν πέρασε. Σοκράτους μπροστά στην μπάλα, ο Ενρίκε κρατά, είναι ψύχρεμος και γυρίζει μέτωπο προς την εστία του Μιχαλίτσι. Παπασπύρου. Το σούτ του είναι άστοχο. Φαπρίτσιο και Ράφαελ επιστρέφουν στον αγωνιστικό χώρο, μένουν εκτός Σκαρπάρης και Σεζάρ. Κουπαρής επιστρέφει και αυτός αντί του Χριστοφή. Υποδέχτηκε την μπάλα ο Κρέκος, Ράφαελ, βγαίνει ο Ψιλογέννης και θα χάσει το κοντρόλ. Αυτό έδωσε την ευκαιρία στον Κρέκο να εκτελέσει, όμως η μπάλα έφυγε έξω. Ψιλογέννης, Παπασπύρου, Ενρίκε, Κουπαρής και Λούκας συνεχίζουν για την ΑΕΚ. Μιχαλίτσης, Φαμπρίτσιο, Ράφαελ, Κρέκος και Σοκράτους για την ΑΕΛ. Κουπάρης βρήκε τον Λούκας, κάνει ωραία ενέργεια και εκτέλεσε. Απόκρουση του Μιχαλίτση εξαιρετική. Λέει όχι στον Λούκας που κάνει φοβερή ενέργεια για να απελευθερωθεί, δείτε εδώ, και να εκτελέσει με το αριστερό. Βγήκε ο Μιχαλίτσης και απέκρουσε. Ενρίκε, τι είναι μεγάλη ευκαιρία, νομίζω πρέπει να είναι η πρώτη μεγάλη ευκαιρία στο δεύτερο ημίχρονο για την ΑΕΚ. Λούκας έχει δεύτερη τώρα, για να δούμε την πάσα, το σούτ του Παπασπύρου, άστοχο. Μέσα σε ένα λεπτό, σε λίγα δευτερόλεπτα η ΑΕΚ σπαταλά δύο τεράστιες ευκαιρίες να ισοφαρίσει. Θα μπορούσε να εκτελέσει κιόλας ο Λούκας. Έκανε την πάσα στον Παπασπύρου, αυτός όπως ερχόταν η μπάλα εκτέλεσε με το αριστερό, όμως ήταν πάρα πολύ άστοχος. Ράφαελ. Κρέκος. Ζητώ Φαμπρίτσιο, δυνατή πάσα. Ενρίκε. Λούκας. Ωραία υποδοχή, εξαιρετική ενέργεια. Να το σούτ έξω η μπάλα. Υπάρχουν κάποιες στιγμές μαγείας από τον Λούκα στο παιχνίδι, όπως αυτή και η νωρίτερα η φάση. Στις δύο ευκαιρίες που χάνει και έχει ξανά την κατοχή και κάνει νέα τρίπλα. Κουπαρής, μπροστά του είναι ο Μιχαλίτσης, το σούτ του Λούκας out. Λούκας ζητά αλλαγή. Εδώ είναι η φάση νωρίτερα.
Κουπαρής δίστασε να εκτελέσει. Το σούτ του Λούκας ήταν πάρα πολύ άστοχο και εδώ νωρίτερα φοβερή ενέργεια του Λούκας. Το σούτ και η μπάλα να φεύγει λίγο έξω. Ραφαέλ. Φαπριτσιό. Πέρασε από τον Κουπαρή και εκτέλεσε. Φύγε έξω η μπάλα, προσπάθησε ο Χατζηγεωργίου να μπει στην τροχιά της. Εδώ είναι, δεν τα κατάφερε, έβαλε το πόδι, δεν βρήκε την μπάλα. Ψιλογέννης. Έκανε το σούτ, Κουπαρής. Κεφαλιά δεν έγινε από τον Κίτσου. 7 και 26. Ραφαέλ. Φαπριτσιό. Φαπριτσιό. Έκανε το τακουνάκι, όμως δεν ακολούθησε κανείς εκεί. Ο κόκκινος μπερδεύτηκε με τον Κουπαρή. Η ΑΕΛ κερδίζει πλάγιο. Η ΑΕΚ παραμένει εντός παιχνιδιού με την διαφορά στο 1 μόλις γκολ. Χάνει 2 απανωτές ευκαιρίες νωρίτερα με Λούκας και Κουπαρή. Δεν καταφέρνει όμως να ισοφαρίσει. Το 26ο λεπτό μπροστά στο σκορ με 4-3 η ΑΕΛ. Γκολ πέτυχε ο Φαπρίτσιο, το δεύτερο του στο παιχνίδι. Ραφαέλ. Εδώ και αρκετή ώρα παίζει με 5 φάουλ η ΑΕΛ. Ενρίκε. Χατζηγεωργίου παραχώρησε πλάγιο. Παρίς. Χατζηγεωργίου για τον Κάντζο. Φαπρίτσιο πρόλαβε και έχει μπροστά του τον κόκκινο. Νικητής αυτή τη φορά ο φουτσαλιστής της ΑΕΚ στην μονομαχία. Κάντζο μπροστά από τον Κουπαρή. Κάντζο καλύπτει έξυπνα την μπάλα μπροστά από τον Χρήστο τον κόκκινο. Φαπρίτσιο, Ραφαέλ. Χατζηγεωργίου, Ψιλογέννης. Λιγότερο από 6 λεπτά για το φινάλε. Κόκκινος για τον Λούκας που επέστρεψε, πλάγιο, παραχωρεί ο Ραφαέλ. Ενρίκε. Λούκας, μπροστά του είναι ο Κάντζο. Πέρασε ο Λούκας και εκτέλεσε με δύναμη, δεν βρήκε τον στόχο. Φαπρίτσιο από την πάσα του Χατζηγεωργίου, ο Ψιλογέννης. Κόκκινος. Ανεβαίνει ο ρυθμός στα τελευταία λεπτά και αυτό είναι καλό. Παπασπύρου, παράλληλη κίνηση επικίνδυνη, πέρασε από τον Ραφαέλ και βρήκε και τον Λούκας που έχει μπροστά του τον Κάντζο και πάλι. Λούκας περιμένει το ανέβασμα του Ενρίκε, αφήνει στον κόκκινο, ξανά ο Λούκας. Γλίστρισε ο Φαπρίτσιο, τώρα είναι κάτοχος. Και πάει στην αντεπίθεση η ΑΕΛ, κάνει κίνηση ο Ραφαέλ. Η πάσα δεν πέρασε του Φαπρίτσιο. Κόκκινος, συνέχεια, 2 φουτσαλιστές κάτω. Κόκκινος, διακόπτεται τώρα το παιχνίδι. Ο Φαπρίτσιο.
και ο Κίτσου. Εδώ πως τραυματίστηκε ο Κίτσου. Με ελεύθερο διαιτητή συνέχεια, κατοχή για την ΑΕΚ. Κουπάρης. Πάει δυνατά στον Λούκας ο Φαπρίτσιο και κερδίζει την μπάλα. Κουπάρης. Είναι out. Παπασπύρου περιμένει συμπαίκτη. Κουπάρη στο πλασέ στα δίχτυα. 4-4 η ΑΕΚ ισοφαρίζει με τον αρχηγό της, τον Νικόλα τον Κουπάρη. 4 και 8 πριν το τέλος του αγώνα. Φέρνει και πάλι το παιχνίδι στα ίσα η ομάδα της Λάρνακας. Εδώ είναι ο αρχηγός ο Κουπάρης. Παπασπύρου πιέστηκε από τον Σέζαρ και τον Φαπρίτσιο. Η μπάλα έφτασε στον Κουπάρη, αυτός εκτέλεσε. Πέρασε η μπάλα από τον Μιχαλίτση αυτή την φορά και πήγε στα δίχτυα. Σοπαλία. Σκαρπάρης. Ατσιγεωργίου. Σκαρπάρης, Φαπρίτσιο. Σκαρπάρης στο πλασέ του Φαπρίτσιο με το πόδι. Η απόκρουση του Ψιλογέννη. Ευκαιρία για την ΑΕΛ που επιμένει. Χατζηγεωργίου. Σεζάρ πίσω στον Μιχαλίτσι. Σκαρπάρης. Λιγότερο από 3,5 λεπτά. Ξανά ο Σκαρπάρης, Ψιλογέννης. Επιμένει όμως ο Σκαρπάρης. Λούκας επέστρεψε για την άμυνα για την ΑΕΚ. Αποδέχτηκε ο Φαπρίτσιο. Το γύρισμα ο Ψιλογέννης. Ο Φαπρίτσιο ψάχνει χώρο. Τώρα το πλασέ με την κεφαγιά. Ο Χατζηγεωργίου ήταν εκεί. Ο Λούκας. Εδώ η φάση. Κεφαγιά του Λούκας και στο πρώτο δοκάρι. Κόρνερ για την ΑΕΛ. Ραφαέλ, το σούτ σταμάτησε στον Κουπαρί. Φαπρίτσιο δεν πρόλαβε. Έχουμε time out από πλευράς ΑΕΚ. Επιστρέφουμε σε λίγο. 911, what's your emergency? The truck was hauling 22 million killer bees. Enough bees to kill 44,000 people. Maybe they'll just fly away. Not likely. 911. It's a bee NATO. Νέος κύκλος. Πρεμιέρα 29 Οκτωβρίου, 10 παρά 10 το βράδυ. Στο FX. Επιστρέψαμε 2 και 52 για το φινάλε, 4-4 το σκορ στο παιχνίδι για το Super Cup στο Futsal ΑΕΛ ΑΕΚ. Στο 26ο λεπτό Φαπρίτσιο είχε δώσει προβάδισμα στην ΑΕΛ για πρώτη φορά στο παιχνίδι με 4-3.
Στο 37 ήρθε η απάντηση της ΑΕΚ με τον Κουπαρί για το 4-4. Εδώ και αρκετή ώρα παίζει με 5 φάουλ στην πλάτη της η ομάδα της Λεμεσού. Έχει δώσει 3 η ΑΕΚ. Δούμε αν θα έχουμε νικητή στην κανονική του διάρκεια αυτού του εξαιρετικού αγώνα όπως εξελίχθηκε. Ραφαέλ. Σκαρπάρης. Καπρίτσιο. Ραφαέλ. Να περάσει ανάμεσα από δύο. Βάζει καλή άμυνα ο κόκκινος. Παπασπύρου. Η κίνηση του Λούκα στο πλασέ, ο Μιχαλίτσης και θα διώξει ο Σκαρπάρης. Πάει ΑΕΛ στην επίθεση. Σκαρπάρης, το σούτ του Ράφαελ ο Ψιλογέννης. Ευκαιρίες και για τις δύο ομάδες σε αυτήν εδώ την φάση. Χατζηγεωργίου, το πλασέ, να τον γκολ για την ΑΕΛ. Χατ-τρικ του Φαμπρίτσιο. 5-4. Και πάλι μπροστά στο σκορ η ΑΕΛ. Λιγότερα από 2 λεπτά για το φινάλε. Εδώ είναι η φάση. Συνεργασία του Φαμπρίτσιο με τον Χατζηγεωργίου. Η ασίστ του Χατζηγεωργίου, όπως ερχόταν ο Φαμπρίτσιο, έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. 5-4. Η ΑΕΛ πολύ κοντά στην κατάκτηση του Super Cup, του δεύτερου στην ιστορία της και του δεύτερου συνεχόμενου. Για να δούμε αν η ΑΕΚ έχει και πάλι απάντηση. Ενρίκε το γύρισμα. Κάντζο. Χατζηγεωργίου. Πέρασε, είναι μόνος και θέλει να περάσει και από τον κόκκινο και να εκτελέσει ο Ψιλογέννης. Φαμπρίτσιο. Χατζηγεωργίου. Ράφαελ, το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα. 6-4. Νομίζω τώρα τελειώνει το παιχνίδι. Η ΑΕΛ με τον Ράφαελ να δίνει προβάδισμα 2 γκολ για την ομάδα της Λεμεσού και να πανηγυρίζει με αυτόν τον τρόπο. Δεύτερο γκολ στο παιχνίδι για τον Ράφαελ. Θα πάρει και μια κίτρινη κάρτα για τον πανηγυρισμό προφανώς. Εδώ είναι η φάση, το δυνατό σουτ του Ράφαελ. Εξαιρετική τρίπλα του Χατζηγεωργίου. Δεν χρειάστηκε να βρήκε πάλι την μπάλα, αρκούσε αυτή η τρίπλα γιατί ερχόταν ο Ράφαελ για να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Πάει με flying goalkeeper τον Κουπαρί ΑΕΚ για το φινάλε. Κάνει λάθος ο Λούκας. Χατζηγεωργίου, το πλασέ, out. Κόκκινος πέρασε και εκτέλεσε και στείλε την μπάλα out. Κόρνερ είναι. Ευκαιρία για την ΑΕΚ.
Λοιπόν, λιγότερο από ένα λεπτό για το τέλος. Η ΑΕΚ έχει κερδισμένο κόρνερ με τον Κουπάρη στην εκτέλεση. Λούκας Ενρίκε, Λουκάς συνεχίζει με flying goalkeeper τον αρχηγό της ομάδας της Λάρνακας. Κόκκινος. Κουπάρης στο γύρισμα, δεν βρήκε την μπάλα ο Παπασπύρου. Το σουτ που έγινε, επέστρεψε ο κόκκινος. Λούκας, τρίπλα. Φαπρίτσιο θα πάρει φάουλ από τον Ενρίκε που είναι κιτρινισμένος, θυμίζω, και θα δεκτεί η δεύτερη κιτρινή, κόκκινη κάρτα για τον Ενρίκε. Εδώ το φάουλ του Ενρίκε. Κράτησε από το σορτσάκι τον Φαπρίτσιο. Σωστή δεύτερη κίτρινη. Τα πάντα έχουν κρυθεί. Η ΑΕΛ θα πάρει το Super Cup. Μετά από ένα εξαιρετικό παιχνίδι. Φαπρίτσιο χάσει το κοντρόλ. Η ΑΕΚ ήταν μπροστά στο σκορ με 3-1 στο πρώτο ημίχρονο. Η ΑΕΛ είχε αντίδραση πριν το φινάλε, κάνοντας το 3-3. Στο δεύτερο μέρος έπαιξε τον δικό της ρόλο και η κούραση. Είπαμε νωρίτερα, η ΑΕΚ είναι μια ομάδα που δεν έχει τόσες πολλές επιλογές στον πάγκο και δύο προβλήματα με τους Ιακώβου και Κουλουμπρίνα είναι εκτός αποστολής. Ο πρώτος είναι τιμωρημένος και ο δεύτερος είναι τραυματίας. Έδωσαν λοιπόν πολλές δυνάμεις οι φουτσαλιστές του κυρίου Στυλιανού, όμως η ανωτερότητα, αν θέλετε, της Νταμπλούχου ΑΕΛ μίλησε στο φινάλε, στο δεύτερο ημίχρονο, για την διαμόρφωση του 6-4-8 δευτερόλεπτα για το τέλος. Θα έχουμε βεβαίως την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε και την απονομή του Super Cup. Τέλος αγώνα, συγχαρητήρια στην ομάδα της ΑΕΛ. Άξια νικήτρια εδώ στο Ελευθερία, παίρνει τον πρώτο τίτλο της σεζόν. Η ΑΕΚ λοιπόν προηγήθηκε με τον Παπασπύρου στο 6, ο Φαπρίτσιο έκανε το 1-1, ο Παπασπύρου στο 7 και ο Λούκας στο 8 διαμόρφωσαν το 1-3, ο Ράφαελ στο 11 και ο Σοκράτης στο 12 το 3-3 σκορ ημιχρονού. Στο δεύτερο ημίχρονο ο Φαπρίτσιο στο 26 έκανε το